Εμείς σαν παράταξη θα θέλαμε να εκφράσουμε τη συμπαράστασή μας στην Επιτροπή Αγώνα. Δεν θα μπούμε σε τεχνικές λεπτομέρειες για όλη αυτή την ιστορία των διοδίων. Θα σταθούμε σε πιο πρακτικά θέματα. Εμείς εκφράζουμε σήμερα και θέτουμε την παράταξή μας στη διάθεση της Επιτροπής. Κυρίες και κύριοι, εγώ θα ήθελα να κάνω μόνο μία συγκεκριμένη πρόταση. Είπε ο κύριος Βούλας ότι πρέπει τα διόδια να τα πληρώνουν αναλογικά. Και συμφωνούμε. Άρα λοιπόν, μέχρι να βρεθεί εκείνη η τεχνική λεπτομέρεια, ούτως ώστε να πληρώνουν τα διόδια αναλογικά, ανάλογα με τα χιλιόμετρα δηλαδή που διανύει κανείς, λέω ότι θα πρέπει να μην γίνουν αυτά τα διόδια και να υπάρξει η προηγούμενη κατάσταση. Είμαι Δημοτικός Σύμβουλος της Μειοψηφίας στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Κολυνδρού. Το ότι αυτή τη στιγμή έχει πάει 1,5 ώρα μεσημέρι Κυριακής και είμαστε όλοι εδώ, αυτό καταδεικνύει την ανησυχία όλων μας για κάτι το οποίο ακούστηκε και διαμορφώθηκε ως πολύ ανησυχητικό για την Βόρεια Πιερία. Κύριε Πρασίδη. Νομίζω ότι υπόθηκαν πολλά πράγματα εδώ και συμφωνώ καλύπτηκα από όλους. Ήθελα μόνο να σχολιάσω αυτά που είπε ο κύριος καθηγητής, τον οποίο θα προτιμούσα να μιλήσει με το κύρος του καθηγητή και όχι με την πονηριά του πολιτικού, διότι η μισή αλήθεια είναι ολόκληρο ψέμα και λίγο παραπάνω. Ήρθε προχθές η εταιρεία στο Δημοτικό Συμβούλιο και μας ενημέρωσε για το πώς θα κοστολογούνται αυτά τα διόδια. Εκεί βέβαια παραδέχτηκαν το δίκαιο της αντίδρασής μας ως κατοίκους Βόρειας Πιερίας, λέγοντας ότι εμείς θα πληρώνουμε αυτά τα διόδια για 4 χιλιόμετρα, από τον κόμβο του Ιγινίου μέχρι το τέλος του έργου, που είναι πριν τον κόμβο του Πλημμυρίου, και μας είπαν λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή ο υπολογισμός έχει καθοριστεί από τη σύμβαση να είναι ως εξής. Το μέσον της απόστασης μεταξύ των διοδίων Ιγινίου Λεπτοκαριάς, συν την απόσταση από τα διόδια μέχρι το πέρας του έργου, συν 5 χιλιόμετρα, 4-5 χιλιόμετρα, επί 2,5 λεπτά. Τώρα, 2,5 λεπτά, τα οποία είναι τιμές 2003 συν ΦΠΑ. Το ποσό αυτό, σε πρώτη φάση, θα βγει όπως το υπολογίζουν, χωρίς να το έχουν καθορίσει επακριβώς, γύρω στο 1 και 20. 1 ευρώ και 20 λεπτά. Εν τούτης όμως υπάρχει και η συνέχεια. Το έργο κατασκευάζεται και μέχρι που να τελειώσει, τα 4 χρόνια δηλαδή που υπολογίζονται να τελειώσει το έργο, τα 2,5 λεπτά θα γίνουν 4 λεπτά. Συν πάλι ο πληθωρισμός για αυτά τα 4 χρόνια, που σημαίνει ότι θα πάμε γύρω στα 2 ευρώ και 20 λεπτά για τα διόδια του Ιγινίου. Είπε και κάτι ο εκπρόσωπος της εταιρείας, να προσπαθήσουμε να μειωθούν τα διόδια των Μαλγάρων. Και ο κύριος καθηγητής είπε ότι ο κύριος Σουφλιάς θα τα μειώσει στο 90 λεπτά κτλ. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα μειωθεί. Είναι σημαντικό αυτό που ακούστηκε από αρκετούς να το έχουμε γραπτά αυτό. Διότι εάν υπολογίσουμε τα 35 χιλιόμετρα τα οποία έχουν τα διόδια των Μαλγάρων κοστολογούν, δηλαδή από τον κόμβο του Κλειδίου μέχρι τη Θεσσαλονίκη, θα υπολογίσουμε με 4 λεπτά το χιλιόμετρο και με συν ΦΠΑ, συν πληθωρισμό από το 2003 μέχρι το 2008 και το 2012 όταν θα τελειώσουν τα διόδια, όταν τελειώσει το έργο μάλλον, συγγνώμη, θα δούμε ότι θα βγει και αυτό ένα ποσό πάνω από 2 ευρώ. Επομένως, στο τέλος θα πληρώνουμε αυτό το οποίο υπολογίζουμε, πάνω από 4 ευρώ. Και αν υπολογίσουμε ότι τα διόδια του Μαλγάρων είναι 2 ευρώ εδώ και πολλά χρόνια, αυτό το μόνο που θα έρθουν να μας πούν είναι τόσα χρόνια είναι 2 ευρώ. Εντάξει, δεν θα κάνουμε αύξηση και θα κάνουμε μια μικρή αύξηση στα 2,20-2,50 και αυτή είναι η αναλογία που αφορά αυτό το κομμάτι κλειδί μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Ναι, κύριε Μαντρέτη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο περιεκτικός γίνεται και σίγουρα δεν θα σας κουράσω πολύ. Καταρχήν μου κάνει ιδιαίτερα μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι σήμερα εδώ 3 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, εκ των οποίων ένας υπουργός δεν είναι, ο πρόεδρος της ΤΕΔ του νομού Πιερίας, ο Δήμαρχος Κατερίνης, δεν είναι, ο νομάρχης δεν είναι, ο Δήμαρχος Αγγελίου δεν είναι και ένας βουλευτής έστειλε εκπρόσωπο, το συμπαθέστε του κ. Κουαργυρίου. Δεν ψηφίζουν τους προσώπους οι πολίτες. Σε τέτοια σημαντικά ζητήματα, όταν η τοπική κοινωνία είναι στο πόδι, την ελάχιστη στοιχειώδη ευαισθησία να έχεις, είσαι δίπλα στον κόσμο. Θα πεις την άποψή σου και θα σε κατακρίνουν.
αν είχαμε κάνει πανηγύρι προεκλογικά, θα ήταν όλοι εδώ, κυρίες και κύριοι. Θέλω να σας πω ότι ο χώρος ο οποίος εκπροσωπώ στέκεται δίπλα σας, είναι μαζί στον αγώνα και να βάζετε και το δικό μου όνομα στην Επιτροπή Αγώνα. Ακούει, μεταφέρει και θα παλέψει για τα δίκαια του τόπου. Πάντως, χωρίς να πληρώσουμε δεν γίνεται τίποτα. Από όλους τους προσώπους, πώς θα βάλουμε το χέρι στη τσέπη. Έχουμε πληρώσει, πληρώσει, φορολογούμαστε, φτιάξαμε δρόμους, πατεράδες μας κυρίως, εσείς πιο μεγάλοι. Τώρα αυτά τα δώσαμε στις εταιρείες. Αυτοί κάνουν το κομμάτι. Αν δεν κάνω λάθος. Αυτό δεν το ζήτημα. Και συζητάμε τώρα πώς να τα βρούμε εδώ πέρα και οι κάτοικοι και η εταιρεία. Η εταιρεία προφανώς δεν σκέφτεται τις λαϊκές ανάγκες. Τις ανάγκες των κατοίκων. Σκέφτεται το κέρδος της. Γι' αυτό υπάρχει η ιδιωτική εταιρεία. Κύριε βουλευτέ του ΠΑΣΟ, καλά κάνετε και ανησυχείτε, αλλά είστε εδώ πέρα σαν βουλευτής του ΠΑΣΟ. Εκφράζεται μια συγκεκριμένη πολιτική, κύριε του ΠΑΣΟ και των άλλων κομμάτων. Γιατί δεν λέτε την αλήθεια? Δεν ψηφίσατε εσείς και το κόμμα σας και το λαός οι εθνικές αρτηρίες, οι εθνικοί δρόμοι που είναι λαϊκή περιουσία να παραδοθούν στους ιδιώτες, ναι ή όχι? Εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ νομού Πιερίας δηλώνουμε την αντίθεσή μας στη δημιουργία των νέων διοδίων, δηλώνουμε την αμέριστη συμπαράστασή μας στην Επιτροπή Αγώνα και δηλώνουμε τη συμμετοχή μας στη νέα Επιτροπή που πιθανόν θα οριστεί από εδώ. Δεν ήρθαμε εδώ σήμερα για να δείξουμε τη δικιά μας πολιτική γραμμή, τη δικιά μας πολιτική άποψη επί παντός επιστητού. Διαπιστώνουμε ότι σήμερα εδώ είναι αρκετός κόσμος, ένας κόσμος που θέλει να παλέψει ενάντια σε μια αδικία που γίνεται για τον τόπο του. Δεν θα επεκταθώ σε γενικότερα ζητήματα, θέλω όμως να βάλω μια μικρή παρένθεση. Αν κάτι διαπιστώσαμε το τελευταίο διάστημα, είναι ότι το κυνήγι του κέρδους, η ιδιωτικοποίηση των πάντων, ήταν αυτή που οδήγησε σε αυτή την κρίση που περνάει σήμερα παγκόσμια αλλά και η Ελλάδα. Απέναντι σε αυτή την κρίση παίρνονται κάποια μέτρα για να ξεπεραστεί. Κάπου αλλού δημόσια παρέμβαση, αγορά μετοχών τραπεζών κτλ. Εδώ στην Ελλάδα τα μέτρα που παίρνονται είναι ακόμα περισσότερη ιδιωτικοποίηση, ακόμα περισσότερος νεοφιλελευθερισμός. Ο βίος και η πολιτεία της κυβέρνησης Καραμαλή συναγωνίζεται επάξια το έργο του Σιμίτη στην εφευρετικότητα επιβολής προκαταβολών και χαρατσιών στον Έλληνα πολίτη. Τα υποκατασκευή νέα παράνομα αντισυνταγματικά διόδια αποτελούν συμπληγάδες πέτρες διέλευσης των συντοπιτών μας, αλλά και ευρύτερα των οδηγών. Κύριε Σουφλιά, εσείς και η κυβέρνησή σας μέσα στην παραζάλη των αρνημάτων σας ολισθαίνετε σε ένα ακόμα βαρύ ατόπινα. Δεν πρέπει τις ευθύνες και τις υποχρεώσεις σας για εκκρεμότητες του εθνικού οδικού δικτύου που έχετε να τις μεταθέτετε στον Έλληνα πολίτη.